Αλήθεια, ποιον αφορά το πλαίσιο της δημοσιονομικής στρατηγικής 2022-2025 που φέρνει η κυβέρνηση για ψήφιση, τους εργαζόμενους ή το λαό ή το κεφάλαιο? Μήπως η στρατηγική σας είναι η ουσιαστική προστασία των ανέργων με αύξηση του επιδόματος ανεργίας χωρίς προϋποθέσεις, η διασφάλιση του εισοδήματος όσων εργαζομένων και αυτοαπασχολουμένων πλήττονται από την πανδημία? Μήπως η αύξηση μισθών και συντάξεων? Μήπως η φοροελάφρυνση των εργαζομένων, των αυτοαπασχολουμένων, των βιοπαλλιστών αγροτών? Μήπως η διαγραφή χρεών που πνίγουν τον λαό? Μήπως να σταματήσουν πληστηριασμοί και κατασχέσεις? Να στηρίξει και να ενισχύσει το δημόσιο σύστημα υγείας με προσλήψη υγειονομικού και άλλου προσωπικού? Να κατασκευαστούν οι αναγκαίες μεθ για να μην πεθαίνει ο κόσμος? Να δημιουργήσει πλαίσιο πρωτοβάθμιας υγείας με υποδομές και προσωπικό? Να κατασκευάσετε νέες αίθουσες για την ασφάλεια των μαθητών? Να κάνετε αντιπυρικά, αντιπλημμυρικά έργα και άλλα μέτρα αντισυμμυγής θωράκισης? Όλα αυτά όχι μόνο δεν συμπεριλαμβάνονται στη στρατηγική σας, αντίθετα τα επιδεινώνει για να ικανοποιήσει ανάγκες του κεφαλαίου. Στο μεσοπρόθεσμο δεν χωρούν η μονιμοποίηση των καθαριστηριών του Υπουργείου Οικονομικών, κύριε Υπουργέ. Δεν χωρούν η μονιμοποίηση των καθαριστηριών των σχολείων, των εργαζομένων στους Δήμους με τα προγράμματα κοινοφελούς εργασίας, των 4.000 συμβασιούχων στην υγεία. Δεν χωρούν όλα αυτά στη στρατηγική σας. Στο μεσοπρόθεσμο πλαίσιο ενσωματώνεται όλα τα αντιλαϊκά προπετούμενα που θέτει η Ευρωπαϊκή Ένωση προκειμένου να εξασφαλιστούν ακόμα περισσότερος δημοσιονομικός χώρος για ζεστό κρατικό χρήμα και προνόμια στους επιχειρηματικούς ομίλους, με σκοπό να ανακάμψουν, θερίζοντας παραπέρα, εργασιακά δικαιώματα και λαϊκές ανάγκες. Δημιουργεί για το κεφάλαιο νέους όρους και νέα παιδεία κερδοφορίας με κίνητρα φοροαπαλλαγές, νέες χρηματοδοτήσεις και νέες ανατροπές στη ζωή των εργαζομένων και του λαού. Προβάλλεται τον ισχυρισμό των 200.000 θέσεων εργασίας για να δικαιολογήσει την πολιτική στήριξη του κεφαλαίου. Αυτές είναι ένα μικρό μέρος από το 1 εκατομμύριο επίσημα εγγεγραμμένων, με την πραγματική ανεργία να είναι 1,5 εκατομμύριο. Τι δεν λέτε όμως, ότι αυτές οι θέσεις θα είναι με άθλιους όρους αμοιβής της εργασίας, όπως διαμορφώθηκαν και με το τελευταίο αντεργατικό τερατούργημα που ψηφίσατε? Η βιομηχανία αντιλαϊκών αντεργατικών νόμων, με στόχο να γίνουν οι εργαζόμενοι πιο φθηνοί, πιο ευέλικτοι, έχει φτιάξει μια μεγάλη μάζα φθηνών, άγρια εκμεταλλευόμενων εργαζομένων χωρίς δικαιώματα στη δουλειά. Αυτή είναι η στρατηγική σας. Τα δίνετε όλα για την ανάκαμψη των κερδών του κεφαλαίου, με την ολοένα και μεγαλύτερη αύξηση εκμετάλλευσης. Τους λύνετε τα χέρια τους για να ληστεύουν τους εργαζόμενους, να απασχολούν όπως και όσο θέλουν, να απολύουν όποτε θέλουν, να πληρώνουν όποτε θέλουν και όσο θέλουν. Απαιτούν περιορισμό και απαγόρευση της εργασιακής δράσης, γύψο κυριολεκτικά στο εργατικό συνεργαστικό κίνημα, να γίνει όλη η χώρα μια μεγάλη ειδική οικονομική ζώνη άγριας εκμετάλλευσης, και το υλοποιήσατε με το τερατούργημα που ψηφίσατε πριν λίγες μέρες. Η κυβέρνηση, σε συνέχεια προηγούμενων ρυθμίσεων του ΣΥΡΙΖΑ, ψήφισε το πρώτο προαπαιτούμενο του Ταμείου Ανάκαμψης, το αντεργατικό έκτρωμα, με κύριο στόχο να ασκήσει τη μέγιστη κρατική και εργοδοτική βία και τρομοκρατία στους αγώνες των εργαζομένων στο ταξικό κίνημα. Γι' αυτό όλες οι κυβερνήσεις ανέτρεψαν στοιχειώδεις δημοκρατικές και συνδικαλιστικές ελευθερίες. Έθεσαν μεγάλα εμπόδια στη συμμετοχή των εργαζομένων στη σωματεία τους, στους αγώνες τους και ιδιαίτερα στο δικαίωμα στην απεργία, ώστε να υλοποιηθούν οι ανατροπές ευρηματικών κατακτήσεων. Όπως το 8ωρο, πενθήμερο, 40ωρο, συλλογικές διαπραγματεύσεις, συλλογικές συμβάσεις εργασίας, που λέει ο κύριος Παπαδημητρίου ότι ο κατώτερος μισθός πρέπει να είναι μέσα από συλλογικές διαπραγματεύσεις. Όμως εχθές, προχθές ακόμη, ψήφισε αυτός να γίνεται με απόφαση του Υπουργού. Η θέσπιση του 10ωρου, η κατάργηση αμοιβής των υπεραιών, η τηλεργασία είναι ρυθμίσεις για παραγωγή μεγαλύτερης υπεραξίας από τον εργαζόμενο, αφού η αύξηση του εργάσιμου χρόνου και η ημερήσια κατανομή αυξάνει την κερδοφορία. Η μονιμοποίηση του κατώτερου μισθού με απόφαση του Υπουργού Εργασίας και με κριτήρια την κερδοφορία του κεφαλαίου θωρακίζει τους επιχειρηματικούς ομίλους από τη διεκδίκηση καλύτερων όρων αμοιβής και εργασίας των εργαζομένων. Σε συνέχεια των νόμων που ψήφισαν διαχρονικά όλες οι κυβερνήσεις, καταδιαφύσοντας την κοινωνική ασφάλιση, το νέο αντιδραστικό νομοσχέδιο με τίτλο Ασφαλιστική Μεταρρύθμιση για τη Νέα Γενιά, εισαγωγή κεφαλαιοποιητικού συστήματος προκαθορισμένων εισφορών στην επικουρική ασφάλιση, ίδρυση, οργάνωση, λειτουργία
Ταμείου Επικουρικής και Φορολογικής Ασφάλισης και Συναφής Διατάξης, έρχεται να ανάψει το πράσινο φως για την ιδιωτικοποίηση της επικουρικής ασφάλισης και την παραπέρα κλιμάκωση της επίθεσης συνολικά στα κοινωνικοασφαλιστικά δικαιώματα, θέτοντας στον τζόγο τις επικουρικές συντάξεις. Ο ατομικός ασφαλιστικός κουμπαράς που εισάγει το νομοσχέδιο σημαίνει ότι η προστασία των γυριατιών γίνεται απολύτως ατομική υπόθεση. Η σύνταξη σταματά να είναι προστασία και μετατρέπεται σε επένδυση, ιδέα ασφαλισμένη σε επενδυτές που ρισκάρουν και μπορεί να αποτύχουν κιόλας και να βρεθούν στον δρόμο. Τα δημοσιεύματα περισσεύουν για τη στάση που έχουν απέναντι στα κεφαλαιοποιητικά συστήματα επενδυτές, οι οποίοι λένε αφού τα επιτόκια είναι μηδενικά, δεν τους συμφέρει και απαιτούν το κεφάλαιο ή εισφορές των εργαζομένων να είναι και αυτές να παίζονται στον τζόγο, έτσι ώστε αν χαθούν, χάθηκαν. Η διακοπή εισφορών των νέων ασφαλισμένων προς το ισχύον σύστημα θα δημιουργήσει μια νέα οικονομική μαύρη τρύπα στην επικούρηση ύψους 56 δις ευρώ, η οποία θα φορτωθεί και πάλι στους φορολογούμενους και θα θέσει σε κίνδυνο τη συντάξη των σημερινών συνταξιούχων και των ασφαλισμένων που θα παραμείνουν σε αυτό. Γεγονός που καταρρύπτει την επιχειρηματολογία της κυβέρνησης ότι το νομοσχέδιο αυτό αφορά αποκλειστικά τους νέους εργαζόμενους και όχι τους γονείς και τους παππούδες, όπως λέτε. Οι επιχειρηματικοί όμιλοι απαιτούν συνένεση από όλες τις πολιτικές δυνάμεις που στηρίζουν τον δρόμο των μονοπωλίων και φυσικά των παρατάξεών τους και των ανθρώπων τους μέσα στα συνδικάτα. Ο εργοδοτικός και κυβερνητικός συνδικαλισμός προσφέρει σημαντικές υπηρεσίες στους στόχους του κεφαλαίου. Χθες η ηγετική ομάδα της ΓΕΣΕ και του ΣΕΒ υπέγραψαν την Εθνική Συλλογική Σύμβαση Εργασίας με βάση τον νόμο Βρούτσια-Αχτσιόγλου, που αποτελεί ένα εργαλείο συμπίεσης του μέσου μισθού, την ίδια στιγμή συνολικά που το κόστος ζωής για την εργατική οικογένεια ανεβαίνει. Ο ΣΥΡΙΖΑ έχει μεγάλη συμβολή στην επιδίωξη να κρύβεται η αλήθεια ότι υπάρχει άλλη εναλλακτική προοπτική. Στη λογική του μικρότερου κακού επιχειρεί να ενσωματώσει εργατικές λαϊκές δυνάμεις στην αντίληψη ότι χωρίς ρήξη και σύγκρουση με τον δρόμο των μονοπωλίων, με κυβερνητική αναλλαγή θα μπορούσε να μπει φρένο στην επίθεση και να έρθει η ελπίδα. Δημοσιοποίησε τη θέση του συνεργασιακά και είναι χαρακτηριστικό των δεσμεύσεων απέναντι στους επιχειρηματικούς ομίλους ότι δεν αναφέρουν έστω την κατάργηση ενός νέου νόμου. Μιλούν για 800 ευρώ, ωστόσο όμως διατήρησαν τα 534 και το πήγαινε 650 και δεν επανέφεραν τα 751 ευρώ. Μιλούν για 35 ευρώ, αλλά 4,5 χρόνια κάναν τη διευθέτηση με το 10 ευρώ στους γιατρούς, με 9 ευρώ στον ΟΣΕ. Δεν κάνουν βέβαια καμία αναφορά στις ρυθμίσεις από το εργατικό τερατούχημα της Νέας Δημοκρατίας που διασφαλίζει τον έλεγχο από το κράτος και την εργοδοσία στα συνδικάτα και η λειτουργία τους που καταργεί το δικαίωμα στην απεργία. Καμία αναφορά. Ποιες είναι οι αιτίες που εμποδίζουν την κοινωνική πρόοδο, που αποτελούν βαρύδι στην κοινωνική εξέλιξη? Είναι η κυριαρχία των μονοπωλιακών ομίλων, το κυνήγι του κέρδους, οι καπιταλιστές, οι υπεριαλιστικές ενώσεις τους και τα κόμματά τους? Μπορεί να συμβιβαστεί η εργατική τάξη, ο λαός, με την εκτεταμένη ανεργία, τους μισθούς πείνας και του δουλειά λάστιχο, το μοίρασμα μιας θέσης εργασίας σε 2 και 3, ή θα διεκδικεί στις σύγχρονες εργατικές λαϊκές ανάγκες και τις δυνατότητες της εποχής μας να τις υλοποιήσει? Κύριε Κατσότη, πρέπει σήμερα να υπάρχουν, τελειώνω κύριε Πρόεδρε, όλες οι δυνατότητες για σταθερή δουλειά με δικαιώματα, μείωση του εργάσιμου χρόνου, καθολική κοινωνική ασφάλιση, υψηλού επίπεδου δωρεάν υπηρεσιών υγείας, πρόνοιας, προστασία της υγείας και ασφάλεια τους χώρους δουλειάς. Υπάρχουν όλες οι προϋποθέσεις, παραγωγικές, επιστημονικές και τεχνολογικές, για να υπάρχει φιλολαϊκή ανάπτυξη και να υπάρξει αξιοπρεπή ζωή, δουλειά με δικαιώματα. Η επίθεση που δέχεται η εργατική τάξη βρίσκεται σε εξέλιξη. Δεν έχει τέλος αν τέλος δεν βάλουν οι εργαζόμενοι με τη δύναμη της οργάνωσης, της ενότητας, της εργατικής τάξης και με σχέδιο για την ανατροπή της αντιλαϊκής πολιτικής και των εκπαιδευτικών σχέσεων. Γι' αυτό αγωνίζεται το ΚΚΕ, κύριε Σιλακάκη. Αποκαλύπτει τους σχεδιασμούς του κεφαλαίου, των κυβερνήσεών τους, αναδεικνύει τις οδυνηρές συνέπειες για την πλειοψηφία του λαού μας, προβάλλει την ανάγκη οργάνωσης με αφοβία, ανυπακοή και με αντεπίθεση συνολικά του εργατικού λαϊκού κινήματος, διεκδικώντας τις πραγματικές ανάγκες. Ανάγκες που είπαμε ενώ μπορούν να ικανοποιηθούν, γιατί η εξέλιξη της επιστήμης τεχνικής απογείωσαν την παραγωγικότητα της εργασίας. Ο πλούτος είναι αμύθιτος. Δυστυχώς στέκεται εμπόδιο το κέρδος μιας χούφτας καπιταλιστών. Αυτό είναι προφανές, ότι η εργατική τάξη και ο λαός
μέσα από τους αγώνες τους, με συμπόρευση με το ΚΚΕ, θα τα ανατρέψει αργά ή γρήγορα.